Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Απόψε είναι η μέρα των φώτων, του αγιασμού των υδάτων. Είναι 6 Ιανουαρίου του 2023. Μόλις έχουμε εισέλθει στο νέο έτος. Είναι μία από τις πρώτες εκπομπές της νέας χρονιάς. Εύχομαι και πάλι χρόνια πολλά σε όλους, εορτάζονται σήμερα και αύριο. Και χρόνια πολλά για την καλή χρονιά. Θα ξεκινήσουμε πάλι τα 10 θέματά μας. Ένα δελτίο γεωπολιτικών ειδήσεων και εξελίξεων θα το λέγαμε. Να ξεκινήσουμε πρώτα από την κατάπαυση του πυρός. Είναι γνωστό ότι προχθές ευνηδίως ο πρόεδρος της Ρωσίας κήρυξε κατάπαυση του πυρός 36 ωρών για τα Χριστούγεννα των Ρώσων. Μέχρι πρόσφατα ήταν και των Ουκρανών, διότι πήγαιναν με το παλαιό ημερολόγιο με βάση το Πατριαρχείο της Μόσχας. Ειδικά φέτος είχαμε κάποιες διαταγές από το Κίεβο που υποχρέωσαν τους Ουκρανούς Ορθόδοξους να γιορτάσουν με τους, μαζί και με την ελληνική, την εκκλησία, την Ορθόδοξη Εκκλησία, την Ελληνοορθόδοξη Εκκλησία. Επειδή λοιπόν το Πάσχα είναι σήμερα, είναι Πάσχα, 13 μέρες μετά, ο πρόεδρος της Ρωσίας αποφάσισε να κηρύξει εκεχηρία για 36 ώρες. Για να δούμε λίγο το θέμα όπως μας το μεταδίδει το Reuters, γιατί γύρω από την εκεχηρία αυτή είχαμε ορισμένες δηλώσεις και εξελίξεις. Καταρχάς, το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε ότι η Ουκρανία συνεχίζει τις επιθέσεις παρά την εκεχηρία που διατάχθηκε από τον Πούτιν, και να πούμε ότι η εκεχηρία ισχύει από τη 12:00 ώρα Μόσχας, από σήμερα δηλαδή, η μέρα των Φόντα για μας, Χριστουγέννων για τους παλαιοημερολογίτες, ας τους πούμε έτσι. Το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας δήλωσε ότι οι θέσεις του δέχτηκαν επιθέσεις στις περιοχές Λουγκάνσκ, Ντονέτσκ και Ζαπορίζια. Όμως δήλωσαν επίσης ότι τα ρωσικά στρατεύματα συνεχίζουν να τηρούν την εκεχηρία. 4 βλήματα όρμου εκτοξεύτηκαν αντίον ρωσικών θέσεων από τις ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας προς την κατεύθυνση της πόλης Λίμαν. Βρίσκεται στο βόρειο κομμάτι, στο Λουγκάνσκ δηλαδή. Την ίδια ώρα, όπως μετέδωσε ο Guardian, σιρήνες ήχησαν σε ολόκληρη την Ουκρανική επικράτεια. Εκτιμώ ότι αυτό έγινε για να δείξουν ότι ετοιμάζονται οι Ρώσοι να χτυπήσουν. Το πρωί της Παρασκευής, παραμονή Χριστουγέννων για τους Ρώσους και πολλούς Ουκρανούς, πριν την έναρξη της εκεχηρίας, ρωσικές οβίδες έπληξαν την πόλη Κραματόρσκ, μια ουκρανική πόλη κοντά στη γραμμή του μετώπου, στο Ντονέτσκ, που η Ρωσία διεκδικεί ως έδαφος της, δήλωσε ο δήμαρχος της πόλης. Το Κραματόρσκ δέχεται πυρά. 7 του μηνός, είπαμε 13 μέρες, 7 του μηνός είναι η μέρα των Χριστουγέννων, σήμερα είναι η παραμονή. Είπε ο δήμαρχος του Κραματόρσκ, Αλεξάνδρ Χοντσαρένκο, το Κραματόρσκ δέχεται πυρά, μείνετε στα καταφύγια, χωρίς να δώσει λεπτομέρειες. Το Κρεμλίνο, όπως είπαμε, διέταξε την εκεχηρία από σήμερα 12 η ώρα. Σε μια ευνηδιαστική ανακοίνωση τελευταία στιγμή, την Πέμπτη, ο Πούτιν διέταξε μονομερώς στα στρατεύματά του να τηρήσουν κατάπαυση του πυρός από την Παρασκευή μέχρι και την ημέρα των Χριστουγέννων της Ρωσικής Ορθοδοξίας, μια κίνηση που απορρίφθηκε ως τέχνασμα από την Ουκρανία και τους συμμάχους της. Ο Ζελένσκι απέρριψε την ιδέα εξ αρχής, λέγοντας ότι ο στόχος ήταν να σταματήσει η προέλαση των Ουκρανικών στρατευμάτων στον Ντονέτσκ και στην ευρύτερη περιοχή του Ντομπάς και να μεταφέρει περισσότερες δυνάμεις η Ρωσία προς τα μέτωπα. Θέλουν τώρα να χρησιμοποιήσουν τα Χριστούγεννα ως κάλυμα, έστω και για λίγο, για να σταματήσουν την πρόοδο του Ουκρανικού στρατού στον Ντομπάς και να φέρουν εξοπλισμό, πυρομαχικά και μηχανοκίνητα στρατεύματα πιο κοντά στις θέσεις μας, είπε ο Ζελένσκι σε βιντεοσκοπημένη ομιλία την Πέμπτη. Τι θα τους δώσει αυτό? Μόνο μία αύξηση των συνολικών τους απολειών. Το Γενικό Επιτελείο Στρατού της Ουκρανίας δήλωσε ότι οι στρατιώτες του απέκρουσαν πολλαπλές ρωσικές επιθέσεις την Πέμπτη, με τη Μόσχα να επικεντρώνεται στην προσπάθεια κατάληψης των πόλεων στον Ντονέτσκ, με κύριο στόχος της το Μπαχμούτ, όπου όπως είπαμε ότι γίνονται σφοδρές μάχες εδώ και πολλές εβδομάδες. Ο εχθρός επικεντρώνει τις προσπάθειές του στις προσπάθειες να εγκαθιδρύσει τον έλεγχο της περιοχής του Ντονέτσκ
είπε το Γενικό Επιτελείο, χωρίς λέει να το έχει πετύχει μέχρι στιγμής. Ο πρόεδρος Biden εκτίμησε ότι η απόφαση του Πούτιν για κατάπαυση του πυρός είναι ένδειξη απελπισίας. Νομίζω ότι προσπαθεί να βρει λίγο οξυγόνο, δήλωσε στους δημοσιογράφους στο Λευκό Οίκο. Ο πρεσβευτής της Ρωσίας στην Ουάσιγκτον, Ανατόλη Αντόνοφ, απάντησε στον κύριο Biden μέσω ανάρτησης στο Facebook λέγοντας «Η Ουάσιγκτον είναι αποφασισμένη να πολεμήσει μαζί μας μέχρι τον τελευταίο Ουκρανό». Να πούμε ότι η Ορθόδοξη Εκκλησία της Ρωσίας γιορτάζει τα Χριστούγεννα στις 7 Ιανουαρίου. Η κύρια Ορθόδοξη Εκκλησία της Ουκρανίας έχει αναγνωριστεί ως ανεξάρτητη βασικά από το Οικουμενικό Πατριαρχείο και από ορισμένα άλλα πατριαρχεία από το 2019 και απορρίπτει κάθε έννοια υποταγής στον Πατριάρχη της Μόσχας. Πολλοί Ουκρανοί πιστοί έχουν αλλάξει το ημερολόγιό τους και γιορτάζουν τα Χριστούγεννα στις 25 Δεκεμβρίου, όπως το Οικουμενικό Πατριαρχείο και η Αρχιεπισκοπή Αθηνών. Ο Ζελένσκι, μιλώντας με έμφαση στα ρωσικά και όχι στα ουκρανικά, είπε ότι ο τερματισμός του πολέμου σημαίνει τερματισμό της επιθετικότητας της χώρας σας, απευθυνόμενα στους Ρώσους. Και ο πόλεμος θα τελειώσει όταν φύγουν οι στρατιώτες σας, είτε όταν τους πετάξουμε έξω από τα εδάφη μας. Ο Δημήτρη Πολάνσκι, επικεφαλής της μόνιμης αντιπροσωπής αποστολής της Ρωσίας στα Ηνωμένα Έθνη, έγραψε στο Twitter ότι η αντίδραση της Ουκρανίας ήταν μία ακόμα υπενθύμηση με ποιους πολεμάμε στην Ουκρανία. Αδίστακτους εθνικιστές εγκληματίες που δεν σέβονται τα ιερά και τα όσια. Η αναπληρώτρια πρωθυπουργός της Ουκρανίας, Ιρίνα Βέρετσουκ, προειδοποίησε τους κατοίκους στα κατεχόμενα να μην παρακολουθήσουν τις εκκλησιαστικές λειτουργίες για τα Ορθόδοξα Χριστούγεννα. Η Ρωσία σχεδιάζει να εξαπολύσει τρομοκρατικές επιθέσεις σε εκκλησίες, δηλαδή να χτυπήσει τις δικές της εκκλησίες στους δικούς τους ανθρώπους. Προειδοποίησε χωρίς να δώσει αποδείξεις, ενώ κάλεσε τους πολίτες να είναι προσεκτικοί και αν είναι δυνατόν να αποφύγουν να επισκέπτονται χώρους με μεγάλο πλήθος. Αυτά λοιπόν σε σχέση με την εκεχηρία. Είδα πριν από λίγο την κατάσταση πώς εξελίσσεται, πάντα με βάση τις δυνατότητες που έχουμε. Δεν φαίνεται, τώρα αυτοί οι 4 όλμοι και τα λοιπά, δεν νομίζω, κατά βάση η εκεχηρία τηρείται, παρά τις αντεγκλήσεις, παρά τις αρνήσεις, χωρίς να παίρνουμε θέση ποιος και τι και τα λοιπά, τα έχουμε πει αυτά. Ένας σχολιασμός της κατάστασης είναι, εάν η εκεχηρία η κατάπαυση του πυρός τηρηθεί, είναι ένα καλό σημάδι για μια μελλοντική κατάπαυση του πυρός, που επαναλαμβάνουμε δεν είναι κάτι εύκολο, ούτε διαφαίνεται στον ορίζοντα. Επαναλαμβάνουμε, ούτε διαφαίνεται στον ορίζοντα, και αυτό αποδεικνύεται από το επόμενο θέμα που θα δείξουμε. Πάμε λοιπόν στο επόμενο θέμα. Έχουμε μια ποιοτική αναβάθμιση της υποστήριξης, της έμπρακτης υποστήριξης που παρέχουν οι βασικές δυτικές χώρες στην Ουκρανία το τελευταίο διάστημα. Και αυτό εκτιμώ ότι κάτι σημαίνει. Δηλαδή ότι έγιναν αφενός μεν οι αιτήσεις από πλευράς της ουκρανικής πλευράς για το ποια οπλικά συστήματα είναι χρήσιμα για την επόμενη φάση των επιχειρήσεων, όπως αυτές σχεδιάζονται, και ότι αυτή η εκτίμηση δόθηκε ως αίτημα στους Δυτικούς και ότι οι Δυτικοί συμφώνησαν, όχι ο καθένας μόνος του, συμφώνησαν ατύπως να στείλουν, δεν είναι τυχαίο ότι στέλνουν και του ίδιου τύπου οπλικά συστήματα. Συγκεκριμένα, το είπαμε νομίζω και χθες, ο Εμμανουέλ Μακρόν, ο πρόεδρος της Γαλλίας, αποφάσισε να στείλει στην Ουκρανία τους καταστροφής αρμάτων, τα εξυγχρονισμένα άμυχη 10, τα οποία φέρουν πυροβόλο 105 χιλιοστών, είναι εξάτροχα, 3 άξονες κινήσεως, δεν είναι ό,τι καλύτερο για τα βαλτώδη εδάφη της Ουκρανίας, επειδή όμως έχουν αυτό το πυροβόλο των 105 χιλιοστών που φέρνει διατρητικά βλήματα και μπορεί να διατρήσει αρκετά από τα άρματα, σίγουρα τα τεθωρακισμένα οχήματα, αλλά και αρκετά από τα άρματα του ρωσικού στρατού, είναι ένα χρήσιμο όπλο. Φυσικά είναι αμφίβολο, διάβασα, εάν θα μπορεί να καταστρέψει τα TAF-80 και τα TAF-90, αλλά τα TAF-72 και τα προηγούμενα πιθανόν να μπορεί να τα καταστρέψει. Άρα είναι χρήσιμο όπλο. Άρα έχουμε ένα καταστροφέα αρμάτων που δήλωσε η Γαλλία ότι θα το στείλει.
Δεύτερον, έχουμε τις ΗΠΑ που δήλωσαν ότι θα δώσουν τα Bradley. Τα Bradley είναι τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, έχουν και αυτά αντιαρματικές δυνατότητες και έχουν και ένα ισχυρό πολυβόλο των 25, είναι στα όρια του πυροβόλου και του πολυβόλου, αν δεν κάνω λάθος, νομίζω 25 χιλιοστών, αλλά με πολύ μεγάλη ταχύβολια, ισχύ πυρός. Έχουν καλή θωράκιση, όπου έχουν δοκιμαστεί, θεωρούνται από τα καλύτερα αυτή τη στιγμή, είναι τα ενισχύ τόμα του Αμερικανικού στρατού. Επίσης και η Ρωσία και η Γερμανία αποφάσισε να δώσει τα Μάρντερ, αυτά που δώσαν και σε εμάς, στους Ουκρανούς, τα οποία δίσταζε να τα δώσει πριν από ένα χρονικό διάστημα. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει ένα σχέδιο επιχειρήσεων στο μέλλον, με βάση το οποίο αυτά τα τεθωρακισμένα οχήματα θα είναι χρήσιμα για τον Ουκρανικό στρατό. Δεν ξέρουμε ποιο είναι αυτό το σχέδιο, αν είναι αμυντικό ή αν είναι επιθετικό, αν δηλαδή το ζητούν οι Ουκρανοί για να μην καταρρεύσουν ή αν το ζητούν για να συνεχίσουν τις επιθέσεις και να εκδιώξουν τα ρωσικά στρατεύματα από τα εδάφη που έχουν καταλάβει μετά τις 24 Φεβρουαρίου. Πάντως είναι μια σημαντική εξέλιξη και να πούμε ότι υπάρχει μεγάλη αντίδραση από πλευράς της Ρωσίας στην αποστολή αυτών των στρατευμάτων. Θεωρούν ότι αυτό θα επιτείνει τον πόλεμο, θα κάνει πιο σκληρή την Ουκρανία απέναντι στις κινήσεις που γίνονται για να βρεθεί μια λύση και να σταματήσει ο πόλεμος, ότι η Ουκρανία όσο αισθάνεται ισχυρή θα θελήσει να απελευθερώσει τα εδάφη της για να... Απλά να πούμε ότι αν μπορούσαμε να διαβλέψουμε ποιοι είναι οι στόχοι της Ουκρανίας, ασφαλώς είναι να απελευθερώσει όλα τα εδάφη. Αλλά ποιοι είναι οι στόχοι της Δύσης? Οι στόχοι της Δύσης, σύμφωνα με την εκτίμηση που κάνουμε, ο στόχος είναι διπλός. Ο πρώτος είναι να αποδυναμωθεί η Ρωσία. Όσο είναι δυνατόν να αποδυναμωθεί η Ρωσία. Έτσι, ούτως ώστε για να συνέλθει, να αναπληρώσει τις απώλειες, να ξανακάνει τις δυνάμεις της ικανές επιχειρησιακά, να περάσει τουλάχιστον μια δεκαετία. Άρα μετά από αυτά τα 10 χρόνια η Δύση θα έχει το ΝΑΤΟ, Ευρωπαϊκή Ένωση, θα έχουν τη δυνατότητα να προετοιμαστούν για την επόμενη μέρα μετά από 10 χρόνια. Αυτός λοιπόν είναι πιθανό να είναι ο ένας στόχος. Ο δεύτερος στόχος. Ακούστε, ο δεύτερος στόχος πρέπει να δείτε το χάρτη. Ο δεύτερος στόχος είναι να ανακτήσουν όλες τις ακτές που είχε η Ουκρανία στην Μεότιδα λίμνη, έτσι λεγόταν στην αρχαιότητα από τους Έλληνες, στη συνέχεια ονομάζεται και θάλασσα το Αζόφι, η Αζωφική θάλασσα, άρα να ανακαταλάβουν από τη Μαριούπολη και νότια όλα τα εδάφη και την Κριμαία. Γιατί την Κριμαία? Υπόψη είναι ότι ο πόλεμος για την Κριμαία ξεκίνησε πριν εισβάλλουν οι Ρώσοι. Δηλαδή πριν 2 χρόνια είχαμε μία ανατοϊκή άσκηση για δεύτερη φορά, στην οποία συμμετείχαν 30+1 χώρες, 32 χώρες και η Ουκρανία, αεροναυτική άσκηση στον Εύξηνο Πόντο, και τότε μία Βρετανική φρεγάτα και μία Ολλανδική έφυγαν από τα λιμάνια της Ουκρανίας και πέρασαν μέσα από τα χωρικά ύδατα της Κριμαίας, που η Ρωσία τότε θεωρούσε ότι είναι ρωσικά. Δηλαδή έδειξαν έμπρακτη αμφισβήτηση της κατοχής της Ρωσίας στην Κριμαία. Ήταν τότε που πέρασαν από πάνω ρωσικά μαχητικά πάνω από τις φρεγάτες, είχαμε και πιθανότατα και μέτρα ηλεκτρονικού πολέμου, αντιδράσεις, αλλά αυτό έδειξε και τις προθέσεις της Δύσης. Οι προθέσεις της Δύσης λοιπόν είναι να ανακτήσει η Ουκρανία την Κριμαία, όχι επειδή υπάρχει αγάπη και ενδιαφέρον, αλλά επειδή με την Κριμαία η Ρωσία σχεδόν διπλασιάζει την υφαλοκρηπίδα και την αποκλειστική οικονομική ζώνη που ελέγχει στον Εύξηνο Πόντο. Και αν ευωδώνονταν και τα σχέδια της Ρωσίας να κρατήσει το Φιδονήσι και να καταλάβει και την Ουκρανία, τότε αντιλαμβάνεστε ότι θα είχαν περισσότερα από τη μισή περιοχή του Ευξήνου Πόντου υπό το δικό τους έλεγχο. Πάντως η Ουκρανία διπλασιάζει την ΑΟΣ για την υφαλοκρηπίδα της Ρωσίας στον Εύξηνο Πόντο και της δίνει φυσικά και όλα τα επιχειρησιακά πλεονεκτήματα που επιδιώκει. Ταυτόχρονα στην ΑΟΣ της Κριμαίας
η Ουκρανία είχε παραχωρήσει οικόπεδα στη BP και στη Shell πριν το 2014 και θεωρούν ότι με την απώλεια της Κριμαίας από την Ουκρανία έχασαν και τις άδειες που είχαν πάρει από την Ουκρανία για αυτά τα τεμάχια. Λέγεται ότι για να ζητήσουν την παραχώρηση η BP και η Shell έχουν στοιχεία στα χέρια τους ότι εκεί υπάρχουν κοιτάσματα πετρελαίου και φυσικού αερίου. Εν πάση περιπτώσει, αυτοί είναι οι δύο οι στόχοι λοιπόν, γι' αυτό η υποστήριξη. Υπάρχουν και άλλοι στόχοι, είπαμε, από δυνάμεις της Ρωσίας, η αφαίρεση του ελέγχου της Ουκρανίας από τη Ρωσία, η απορρωσοποίηση της Ουκρανίας, ώστε η Ουκρανία να μείνει για το επόμενο χρονικό διάστημα, αυτού του αιώνα τουλάχιστον, υπό την επιρροή της Δύσης. Και γι' αυτό η στήριξη από πλευράς της Δύσης, βασικά το σχέδιο είναι αγγλοσαξονικό, βρετανικό και αμερικανικό, σύρεται όμως και η Ευρώπη σε αυτό, αφού τουλάχιστον στην αμυντική συμμαχία του ΝΑΤΟ, ο αγγλοσαξονικός παράγοντας είναι αυτός που καθορίζει και τις αποφάσεις των άλλων. Το έχουμε δει αυτό και στην Ελλάδα. Λοιπόν, να πάμε λοιπόν τώρα στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι τηλεφωνική συνομιλία Πούτιν-Ερντογάν. Έχει, όπως είπαμε, ο Πούτιν έχει αποφασίσει να υποστηρίξει τον Ερντογάν. Δεν είναι τυχαίο ότι το Πακιστάν, ο πρόεδρος της Βουλής του Πακιστάν, της Πακιστανικής Εθνοσυνέλευσης, πρότεινε επίσημα με έγγραφό του στην Επιτροπή Νόμπελ για να του δοθεί το Νόμπελ Ειρήνης στον Ερντογάν. Δεν είναι τυχαίο, αυτό έγινε επειδή μια τέτοια ιδιότητα του διαμεσολαβητή την αναγνώρισε βασικά ο Πούτιν. Φυσικά έχουμε και την Ουκρανία να το αναγνωρίζει. Να μην ξεχνάμε, ιδιαίτερα αυτοί που περιμένουν να μας υποστηρίξουν οι Δυτικοί, επειδή στείλαμε στην Ουκρανία, ότι η Ουκρανία ήταν αυτή που είπε θέλουμε εγγυήτρια δύναμη την Τουρκία. Τι σημαίνει αυτό? Ότι για την επόμενη μέρα, αν στην Ουκρανία είναι εγγυήτρια δύναμη η Τουρκία, ότι σε έναν πόλεμο μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας θα πρέπει να είναι κάποιος αφελής ή κάτι άλλο, το κάτι άλλο βρείτε το εσείς, να περιμένει ότι η Ουκρανία θα στηρίξει την Ελλάδα, τη στιγμή που η Τουρκία είναι εγγυήτρια δύναμη της Ουκρανίας. Για να δείτε, ακούστε, η πολιτική είναι στην ουσία ψυχοφάρμακο. Όταν νιώθεις ότι υπηρετείς μια πολιτική ή πιστεύεις σε μια ιδεολογία που ακόμα μια ομάδα την εφαρμόζει και την εφαρμόζει σωστά, τότε νιώθεις μέσα σου καλά. Όταν βλέπεις ότι η πολιτική που εφαρμόζεται είναι παράλογη, τότε οι άνθρωποι τρελαίνονται. Εκτός από τους τυφλούς, έτσι, οι οποίοι ακολουθούν πιστά ότι λένε ακόμα. Εδώ λοιπόν υπάρχουν ορισμένοι στην Ελλάδα που θεωρούν ότι την επόμενη μέρα, επειδή στείλαμε όπλα, θα μας στείλουν όπλα. Αναφέρω πρώτα τους Ουκρανούς. Όταν οι Ουκρανοί που παίρνουν τα όπλα δεν πρόκειται να στείλουν μια σφαίρα, επειδή έχουν αυτές τις σχέσεις. Εν πάση περιπτώσει, πάμε ξανά στον Πούτιν τώρα. Ο Πούτιν λοιπόν έχει καταστήσει και μετατρέψει τον Ερντογάν σε ίσως τον πιο αξιόπιστο με βάση τα μέχρι τώρα, έτσι, χωρίς εισαγωγικά. Αυτός το έκανε. Και ο Ζελένσκι, τον πιο αξιόπιστο διαμεσολαβητή. Γι' αυτό μίλησε προχτές μαζί του και του είπε ότι εγώ θα δεχτώ μία εκεχηρία για να ξεκινήσουμε στη συνέχεια συνομιλίες για να βρεθεί μια λύση, να τελειώσει ο πόλεμος, υπό την προϋπόθεση ότι θα δεχθούν την κυριαρχία της Ρωσίας στις 4 περιοχές, Λουγκάνσκ, Ντονιέτσκ, Ζαπορίζια και Χερσόνα, και μια σειρά από άλλα, ότι θα είναι αποστρατικοποιημένοι, όχι στο ΝΑΤΟ, δεν θα είναι το ΝΑΤΟ, δεν θα έχει οπλικά συστήματα που απειλούν τη Μόσχα κτλ. Ο Ερντογάν λοιπόν κατηγόρησε ο Πούτιν στη συνομιλία που είχε με τον Ερντογάν, κατηγόρησε τη Δύση, όπως αντιλαμβάνεστε, τα είπαμε πριν για ποιους λόγους, θέλουν οπλικά συστήματα και δεν θέλουν το τέλος του πολέμου, είπε μια σειρά από κατηγορίες στη Δύση, και ο Ερντογάν είναι αυτός ο οποίος παίζει το ρόλο αυτό του διαμεσολαβητή, και αυτό ο ρόλος του διαμεσολαβητή του δίνει πόντος και σε διεθνές επίπεδο και εσωτερικό επίπεδο. Γιατί είπαμε ότι σε εσωτερικό επίπεδο το εκμεταλλεύεται ο Ερντογάν, λέει αυτός, και κυρίως βλέπω ότι το λένε
γύρω από τον Ερντογάν, τώρα που ξεκίνησε και η προεκλογική εκστρατεία, λένε να, ορίστε, αυτός είναι ένας παγκόσμιος ηγέτης. Οι άλλοι ποιον έχουν, τι έχουν να σας δείξουν. Τώρα, εντάξει, δεν ξέρω πόσους θα πείσουν, αντιλαμβάνεστε όμως ότι είναι ένα επιχείρημα αυτό. Φυσικά υπάρχουν και τα υπόλοιπα επιχειρήματα, τα δεκάδες δισεκατομμύρια που έχουν εισρεύσει στην τουρκική αγορά. Προχθές με την είσοδο του νέου έτους, η τουρκική λίρα έχασε ένα περίπου 10%, μπορεί και παραπάνω, με τη μία. Έκανε παρέμβαση στις αγορές η Κεντρική Τράπεζα της Τουρκίας, έκαψε μερικά δισεκατομμύρια δολάρια και την ξαναέφερε στο 18,5 πόσο. $1, 18,5 λίρες, είχε πάει 20. Για να έχει αυτή την ευχέρεια η τουρκική Κεντρική Τράπεζα και να καίει αποθέματα, πάει να πει ότι φόρτωσε αποθέματα από πού, βασικά από τους Ρώσους. Άρα ο ρόλος του διαμεσολαβητή, το κύρος του Ερντογάν σε εσωτερικό και διεθνές επίπεδο, οικονομικά, και θα περιμένουμε και στις εκλογές και πριν τις εκλογές την παρέμβαση της Ρωσίας με τους μηχανισμούς που διαθέτει. Ήδη κατηγορείται ή λέγεται, ο Βάγνερ είπε ότι ναι, έχουμε κάνει παρέμβαση στις εκλογές του, ακόμα και τον ΗΠΑ. Αν μπορούν οι Ρώσοι να παρέμβουν και στις ΗΠΑ, σκεφτείτε τι μπορούν να κάνουν και στην Τουρκία. Γιατί και στην Τουρκία η δυνατότητα παρέμβασης μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης είναι ευχερής, γιατί είναι ευρεία η χρήση του μέσων κοινωνικής δικτύωσης, ειδικά στις αστικές περιοχές. Λοιπόν, ένας από τους τομείς που ο Πούτιν σχεδιάζει να δώσει επιχειρήματα στον Ερντογάν, να τον βοηθήσει για να κερδίσει τις εκλογές, είναι η μετατροπή της Τουρκίας σε κόμβο φυσικού αερίου, διαμετακομιστικό κόμβο φυσικού αερίου. Είναι ένα σχέδιο, εκεί θα απολύγουν όλοι οι αγωγοί φυσικού αερίου, κυρίως ο αγωγός ο Turkish Stream, και εκεί θα γίνει κάτι σαν ένα χρηματιστήριο, διεθνές χρηματιστήριο φυσικού αερίου. Εκεί, λέει το σχέδιο, θα καθορίζεται η τιμή του φυσικού αερίου και εκεί η Τουρκία θα γίνει πάροχος και σε ευρωπαϊκές χώρες. Την επόμενη μέρα, ξέρετε, μπορεί οι κυρώσεις να έρθουν και θα λέει ο Ερντογάν, ο Πούτιν, επειδή την πάτησε από πάνω, λέει να παίρνετε από εκεί, θα το θεωρεί πιθανόν πιο ασφαλές, γιατί οι άλλες περιοχές είναι απολύτως ελεγχόμενες από το ΝΑΤΟ και τη Δύση. Η Τουρκία δεν είναι, και από εκεί, και ενώ αυτό το θεωρούσαμε θεωρητικό και λέγαμε ότι καλά, πώς είναι δυνατόν, αφού αν η Ευρώπη δέχεται πιέσεις από τις ΗΠΑ να μην παίρνει φυσικό αέριο από τη Ρωσία, πώς θα δέχεται από την Τουρκία που είναι ρωσικό το φυσικό αέριο? Ενώ λοιπόν υπήρχε ο προβληματισμός, αυτός ο προβληματισμός λύθηκε, γιατί η Βουλγαρία υπέγραψε συμφωνία προχθές με την Τουρκία για να παίρνει μεγάλες ποσότητες φυσικού αερίου από εκεί, από αυτόν τον κόμβο, προτού ακόμα δημιουργηθεί. Και το περίεργο είναι ότι η κυβέρνηση της Βουλγαρίας είναι φιλοαμερικανική, φιλοδυτική, θα έλεγα ότι είναι και απολύτως ελεγχόμενη, μια αδύναμη χώρα είναι, προκαλεί πραγματικά ερωτηματικά πώς είναι δυνατόν η Βουλγαρία να παίρνει μια τέτοια απόφαση, και εν πάση περιπτώσει, αν η Τουρκία επιβραβεύεται στην ουσία με τη φιλορωσική της πολιτική, τότε γιατί να πληρώνει τίμημα όλη η Ευρώπη για ακολουθώντας συγκεκριμένη πολιτική έναντι της Ρωσίας? Δεν ξέρω, ερωτήματα θέτουμε, το κρατάμε αυτό, τη Συμφωνία Βουλγαρίας-Τουρκίας, να δούμε τι ακριβώς σημαίνει, να το δούμε στην πράξη, να δούμε τις αντιδράσεις πιθανόν από την Ευρώπη ή από την Ουάσιγκτον, και εδώ είμαστε να ξαναδούμε το θέμα. Λοιπόν, αυτά και για τον κόμβο. Πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι οι εξελίξεις στη Λιβύη. Ξυπνήσαμε εμείς να πάμε στη Γάβδο, όταν οι άλλοι έχουν στήσει ολόκληρο παιχνίδι εκεί κάτω. Όταν το παιχνίδι το έχουν καθαρίσει, εισαγωγικά το έχουν καθαρίσει, εμείς ξυπνήσαμε να πάμε στη Γάβδο. Θα το δούμε και αυτό το θέμα μετά. Λοιπόν, πάμε λοιπόν τώρα στις εξελίξεις στη Λιβύη. Πριν από 2 μέρες, ο πρόεδρος του Προεδρικού Συμβουλίου, ο Μένδη, και ο πρόεδρος του Κοινοβουλίου, ο Ακίλα Σάλεχ, ο οποίος, από ό,τι μου λέει κάποιος φίλος Έλληνας που δραστηριοποιείται εκεί πολλά χρόνια, 30 χρόνια, είναι ένας άνθρωπος που προέρχεται από τη δικαιοσύνη, ένας καταπληκτικός κύριος,
όντως είναι άνθρωπος της δικαιοσύνης, υπηρετεί δικαιοσύνη, δεν είναι πολιτικάντης δηλαδή. Εν πάση περιπτώσει, αυτοί οι δύο που είναι σημαντικοί παράγοντες για την πολιτική στην Λιβύη πήγαν στο Κάιρο και συναντήθηκαν με το Σίσι και συμφώνησαν να εργαστούν πάνω στο συνταγματικό πλαίσιο, το οποίο θα καθορίσει και την ημερομηνία και τον τρόπο που θα πάει η χώρα σε εκλογές για να αποκτήσει πλέον μια κανονική κυβέρνηση. Γιατί η σημερινή κυβέρνηση είναι... γιατί η σημερινή κυβέρνηση είναι, θα έλεγα μεταβατική, είναι η κυβέρνηση ειδικού σκοπού. Δηλαδή επιλέχθηκε ο Ντμπέιμπα, αφού ο θείος του είναι ένας δισεκατομμυριούχος στην Λιβύη, εξαγόρασε ορισμένους βουλευτές, με ψηφοφορία έγινε και έτσι εκλέχθηκε ο Ντμπέιμπα. Τώρα λοιπόν θέλουν να αποκτήσει η Λιβύη μια κανονική κυβέρνηση που θα προέλθει από κανονικές εκλογές και για να μπορέσει να... Εκεί λοιπόν ενώ είχαμε αυτή την πολύ σημαντική συμφωνία, διάβασα ότι σήμερα ότι ο πρόεδρος, το Προεδρικό Συμβούλιο ζήτησε από την Αίγυπτο να ακυρώσει τη μονομερή οριοθέτηση της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης με τη Λιβύη που έκανε πριν από λίγες μέρες ο πρόεδρος Σίσι, συντασσόμενη στην ουσία με την κυβέρνηση του Μπέιμπα. Αυτό πραγματικά προκαλεί ερωτηματικά για ποιο λόγο το έκανε. Κάποιος που θα ζούσε στην Τρίπολη και θα είχε μια καθαρή εικόνα το τι ακριβώς συμβαίνει στη Λιβύη θα μπορούσε να μας δώσει απαντήσεις. Εμείς δεν έχουμε κάτι τέτοιο. Τις ειδήσεις που διαβάζουμε, παρουσιάζουμε και προσπαθούμε να καταλάβουμε τι γίνεται. Πάντως, ένας μεγάλος αριθμός, νομίζω περίπου 100 προσωπικότητες από τη Δυτική Λιβύη, δηλαδή την περιοχή της Τρίπολης και της Μισράτα. Στη Μισράτα υπόψη κατοικούν πάνω από 100.000 Λίβιοι πολίτες τουρκικής καταγωγής από το Οθωμανικό παρελθόν της Λιβύης, τότε που ήταν αποικία των Οθωμανών. Πήγαν στην Κωνσταντινούπολη και συζήτησαν την επόμενη μέρα στη Λιβύη με την τουρκική κυβέρνηση. Αυτά λοιπόν τη στιγμή που εμείς τρέχουμε πίσω από τις εξελίξεις να πάμε στην Γάβδο, η Τουρκία βλέπετε τι παιχνίδι κάνει. Και σας ερωτώ, η Ελλάδα κάλεσε 1, 2, 3, 5 παράγοντες εδώ να τους πει παιδιά ελάτε να κάνουμε μια συνάντηση, μια συμφωνία, συζήτηση για ποιο θα είναι το επόμενο. Τι πιστεύουμε λοιπόν, ότι μπορούμε με ευχές ή περιμένοντας από το ΣΥΣΥ να λύσει τα δικά μας προβλήματα, ότι θα λυθούν τα τεράστια προβλήματα που δημιούργησε η εμπλοκή της Τουρκίας στη Λιβύη? Τι περιμένουμε, γιατί δεν ακολουθούμε μια ενεργό πολιτική στη Λιβύη και όχι πολιτική ευχών και πολιτική παράκλησης ξένων χωρών να λύσουν τα προβλήματά μας? Μετά θα δούμε τι είπε ο κύριος Μητσοτάκης, ο Πρωθυπουργός, θα διαβάσουμε την ομιλία του δηλαδή, γιατί εντάξει, Πρωθυπουργός είναι, έχει σημασία τι είπε από την Γάβδο, έστω και αν άργησε 3 χρόνια, 3,5 να την επισκεφθεί. Λοιπόν, το διάβαζα και δεν το πίστευα, το επόμενο θέμα μας. Είπαμε ότι σκότωσαν δηλαδή, βγαίνοντας από μία πολυκατοικία, ο Σινάνα Τες, ο προηγούμενος πρόεδρος των Γκρίζων Λύκων. Γκρίζοι Λύκοι, μία παρακρατική παραστρατιωτική οργάνωση που ελέγχεται από το κόμμα εθνικιστικής δράσης του Ντεβλέτ Μπαξέλη που συγκυβερνά με τον Ερντογάν και από το βαθύ κράτος. Είναι παρακρατικός, παραστρατιωτικός μηχανισμός με τεράστια οργανωτική δομή στην Τουρκία αλλά και στην Ευρώπη. Γαλλία, Γερμανία και όχι μόνο. Ο άνθρωπος αυτός λοιπόν έβγαινε με κάποιον φίλο του και αυτός παλιός γκρίζος λύκος, αυτόν τον απέλησε, τον εκδίωξε από τους γκρίζους λύκους το Σινάνα Τες, ο Μπαχτσελή, επειδή θεώρησε ότι δεν πήρε κάθετα αντίθετη θέση στην Μεράλα Ξενέρ και στο καλό κόμμα και σε όσους πήγαν, παλιούς γκρίζους λύκους που πήγαν μαζί τους. Ο Σινάνα Τες λοιπόν δολοφονήθηκε προχτές, παραμονή πρωτοχρονιάς, βγαίνοντας από την πολυκατοικία. Αυτός έφαγε 2 σφαίρες στο κεφάλι, ο Μποσκούρ το άλλος την έφαγε στον ώμο, σώθηκε. Είχαμε ορισμένες συλλήψεις και τελικά ο ένας που συνελήφθη στο σπίτι ενός βουλευτή του ΜΕΧΑΠΕ. Πήγε να κρυφτεί εκεί.
Σου λέει, αφού εσύ μου έδωσες την εντολή και τώρα που με κυνηγάνε, σε σένα θα έρθω. Τον έπιασε η αστυνομία. Θα μου πείτε γιατί, εντάξει, όταν αφήνεις τόσα πολλά σημάδια, δεν μπορεί και η αστυνομία, δέχεται και πίεση από την αντιπολίτευση. Τον έπιασαν λοιπόν μέσα στο σπίτι αυτού του βουλευτή. Αυτός ο βουλευτής πριν 2 μέρες είχε συναντηθεί με τον Σουλεϊμάν Σοϊλού. Και βγήκαν και άλλα στοιχεία ότι αυτός που κτύπησε είχε πάρει λεφτά από ένα γκρίζο λύκο 2 μέρες πριν. Διάβασα την κατάθεσή του, εγώ λέει δεν ήξερα γιατί θα τα χρησιμοποιήσει. Εν πάση περιπτώσει, για να μην σας μπερδεύω. Αποκαλύφθηκε πλήρως ότι το κόμμα που λέγεται Κόμμα Εθνικιστικής Δράσης και συγκυβερνά με το ΑΚΠ και με τον Ερντογάν είναι αυτό που σκότωσε ένα πρώην στέλεχος του μέσα στην Άγκυρα. Λοιπόν, σας πληροφορώ, άκρα του τάφου σιωπή. Δεν κουνιέται τίποτα, πιθανόν η δικαιοσύνη να κάνει κάποια πράγματα, να κάτσουν μερικοί στη φυλακή, άλλωστε πολλοί από αυτούς που εμπλέκονται και είναι στους γκρίζους λύκους έχουν παρελθόν στη φυλακή, διότι είναι από το οργανωμένο έγκλημα, διότι γκρίζη λύκη σημαίνει διακίνηση σοκολάτας και αντιλαμβάνεστε όλα τα παρατέτια, διακίνηση γυναικών, διακίνηση μεταναστών, λαθρεμπόριο όπλων. Δεν υπάρχει το οργανωμένο έγκλημα, σε μεγάλο βαθμό ελέγχεται από τους γκρίζους λύκους. Αυτοί που μπαίνουν φυλακή μπαίνουν βγαίνουν, αυτή είναι και τα στελέχη των γκρίζων λύκων. Αυτή είναι μια τραγική κατάσταση στην Τουρκία. Η Τουρκία που έχει το θράσος ο Ακάρ να κατηγορεί την Ελλάδα για διαπλοκή, διαφθορά και σκάνδαλα. Ο Ακάρ δεν γυρνάει να δει την... Ξέρετε ότι η καμπούρα επειδή είναι πίσω μας δεν τη βλέπουμε και πάμε στους άλλους. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα το επόμενο θέμα, αφού πήγαμε στον Ακάρ, να δούμε τον Ακάρ. Τι λέει ο Ακάρ. Όπως είναι γνωστό, πιστεύω καθ' υπερβολήν, τα κανάλια έδειξαν ένα περιστατικό που έγινε στο Φαρμακονήσι. Καταρχάς, να δούμε γιατί γίνεται αυτό χρόνια τώρα μεταξύ της τουρκικής ακτοφυλακής από την τουρκική ακτοφυλακή εναντίον των σκαφών του ελληνικού πολεμικού ναυτικού. Να σας πω γιατί γίνεται. Διότι τα σκάφη της τουρκικής ακτοφυλακής είναι υπερδιπλάσια και σιδερένια και έχουν και ισχυπηρός πάνω, έχουν και πυροβόλο πάνω, και όταν φτάνουν σε σημείο αντιπαράθεσης, αυτά είναι που μπορούν να σε βουλιάξουν κιόλας. Αν ήταν διπλάσια τα ελληνικά σκάφη, τι θα μπορούσαν να κάνουν οι Τούρκοι? Θα πήγαιναν και θα γάβιζαν. Τώρα μπορούν να σου κάνουν και ζημιά. Και απορώ τόσα χρόνια. Δηλαδή από το 90 που ήμουν στην Τουρκία, έβλεπα αυτή τη διαφορά. Ότι αυτοί τότε να πήγησαν αυτά τα σκάφη και εμείς μείναμε σε καρυδότσοφλα. Μα δεν γίνεται, λέει, είναι γρήγορα αυτά που παίρνουμε τώρα. Και όταν ο άλλος μπορεί να σου κάνει μια φούρλα και να σε γυρίσει ανάποδα, γιατί δεν το λύνει αυτό το λιμενικό? Γιατί δηλαδή μονίμως έχουμε αυτό το επιχειρησιακό μειονέκτημα? Πώς θα τον αντιμετωπίσει τον άλλον στη θάλασσα με διπλάσιο και τριπλάσιο σκάφος απέναντί σου? Εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι δεν λέω ότι δεν είναι σοβαρό, όλα τα επεισόδια είναι σοβαρά. Και θα έλεγα ότι και εκεί πάθαμε τον λεγόμενο μυθιαδισμό, τα έχουμε πει τι είναι αυτά. Συνηθίσαμε δηλαδή την ξεφτύλα. Να σας πω ότι πόσες φορές είδα οι Ρουμάνοι, οι Βούλγαροι, όταν τολμήσει Τούρκος να παραβιάσει την αποκλειστική οικονομική ζώνη που έχουν ορίσει και όλοι τους, όχι χωρικά ύδατα, αποκλειστική οικονομική ζώνη, ντουφεκές, αν δεν υπακούσει, μπορεί και να τους ξαπλώσουν, τους πιάνουν στη φυλακή μέσα. Και ό,τι λέει ο νόμος. Εδώ τι έγινε στο Φαρμακονήσι? Μπήκαν μέσα στα χωρικά ύδατα της Ελλάδας. Και το τουρκικό σκάφος και 3 ψαράδες, κατά πάσα πιθανότητα κατ' εντολήν, αλλά και της ακτοφύλακης. Αν σου λέει δεν σε λογαριάζω, δεν λογαριάζω ότι είναι δικό στο Φαρμακονήσι. Και άμα τα αφήνεις αυτό να γίνεται συνέχεια, τότε αυτό γίνεται για τους ξένους αμφισβητούμενο. Αφού εσύ δεν τον βουλιάζεις, δεν τον συλλαμβάνεις, δεν. Να μην σας θυμίσω ότι η προηγούμενη κυβέρνηση είχε αφαιρέσει από τον ποινικό κώδικα την ποινικοποίηση του να ψαρεύει σε ελληνικά χωρικά ύδατα. Γι' αυτό οι Τούρκοι έμπαιναν μέχρι 500 μέτρα από τις ακτές και ψάρευαν. Και μετά, όταν επανέφεραν στον ποινικό κώδικα αυτή η κυβέρνηση, ο πρόεδρος, νομίζω, δικαστών και εισαγγελέων βγήκε και στηρίτευσε στην κυβέρνηση. Συγγνώμη, τι κάναμε, βάλαμε το λύκο να φυλάει τα πρόβατα?
Δικαστής είναι δυνατόν να λέει τέτοιες αθλιότητες εναντίον της χώρας? Πάμε να δούμε τώρα, επαναλαμβάνω, σοβαρό το επεισόδιο, αλλά δεν ήταν για πόλεμο. Πιθανόν, αν πήραν εντολή οι ψαράδες να κάνουν ένα τέτοιο επεισόδιο, έχει και το πολιτικό το ενδιαφέρον. Ποιον πήραν την εντολή, την κυβέρνηση? Θέλουν να προκαλέσουν ένταση, αλλά όχι να το παρουσιάσουμε έτσι ούτως ώστε ξεκινάει αύριο ο πόλεμος. Δεν είναι έτσι. Μέτρο που δεν το έχουμε. Γι' αυτό λοιπόν αντέδρασε ο Ακάρ. Λέει ο Ακάρ: η Τουρκία δεν προκαλεί την Ελλάδα, δεν θα αφήσουμε χωρίς απάντηση καμία παρενόχληση και πρόκληση. Πριν από αυτή τη δήλωση, λοιπόν, είχε προηγηθεί το περιστατικό στο Φαρμακονήσι, όταν τουρκική ακτεωρός επιχείρησε να εμβολήσει σκάφος του λιμενικού. Τάπαμε πώς γίνονται αυτά. Νέες αιχμές κατά της Ελλάδας άφησε ο Τούρκος Υπουργός Άμυνας Χουλουσί Ακάρ, μια μέρα μετά το επεισόδιο στο Φαρμακονήσι, όπου η τουρκική ακτεωρός τάπαμε. Είπε ο Ακάρ: η Τουρκία δεν παρενοχλεί, δεν προκαλεί την Ελλάδα. Η Άγκυρα δεν θα αφήσει χωρίς απάντηση καμία παρενόχληση πρόκληση. Αυτό είναι και μια απειλή για τα επόμενα. Να δούμε. Είπαμε, δεν. Πιο αναλυτικά, ο Ακάρ είπε: έχουμε σοβαρά προβλήματα με την Ελλάδα. Εργαζόμαστε πολύ σκληρά για την επίλυσή τους μέσω του διαλόγου. Τα βάζουν όλα στο τραπέζι, θα διεκδικήσουν στο Ξερίο και τη Χαλκίδα, αλλά λένε εμείς θέλουμε διάλογο, αφού διεκδικήσουν τα πάντα. Ναι, εντάξει, ψάχνω για να μην πω τίποτα. Δεν έχουμε λάβει θετική απάντηση από την Ελλάδα σε καμία από τις πρωτοβουλίες μας για διάλογο. Μόλις χθες παρενόχλησαν και πυροβόλησαν τους ψαράδες μας στο Αιγαίο. Είναι η Ελλάδα που προκαλεί μέρα και νύχτα. Κάνουν ό,τι κάνουν για εσωτερικούς πολιτικούς λόγους. Δεν αφήνουμε καμία παρενόχληση εναντίον μας αναπάντητη. Παρά τα όσα έχουν κάνει, εμείς λέμε να λύσουμε τα προβλήματα μέσω του διαλόγου. Εμείς λέμε, πριν πέσει το χιόνι στα βουνά, συνέλθετε και πατήστε στα πόδια σας το έδαφος. Τους έχουμε προειδοποιήσει και συνεχίζουμε να τους προειδοποιούμε. Σταματήστε την προκλητική σας συμπεριφορά. Θέλουμε να λύσουμε τα προβλήματα ειρηνικά. Λέμε, ας κάνουμε διάλογο. Δυστυχώς βλέπουμε προβλήματα από την άλλη πλευρά. Το έχετε κάνει αυτό και άλλη φορά στην ιστορία και τα αποτελέσματα είναι γνωστά. Λοιπόν, αυτά τώρα πάλι απειλές, πάλι μιλάει για διάλογο, που σημαίνει κάποιοι πιέζουν για διάλογο για τις δύο πλευρές. Και σου λέει ο Τούρκος: να, εγώ τους λέω να κάνουμε διάλογο. Η Ελλάδα δεν θέλει. Αφού επαναλαμβάνω να αμφισβητήσουν και μπορεί μεθαύριο να αμφισβητήσουν και τη Τζιά εδώ δίπλα, έτσι. Λοιπόν, για το περιστατικό στο Φαρμακονήσι τα έχουμε πει. Συμβαίνουν αυτά, λένε ότι είναι και η περίοδος της Τσιπούρας. Εγώ δεν τα πιστεύω αυτά. Όταν αφήνεις το τόσο, μετά το τόσο γίνεται τόσο και ξέρετε, μην κάνουμε και άλλα σχήματα. Δεν τα πιστεύω αυτά. Οποιασδήποτε μορφής παρενόχληση ή παραβίαση πρέπει να αντιμετωπίζεται με την ίδια σοβαρότητα, με τη μεγαλύτερη και οποιασδήποτε μορφής. Γιατί το μικρό, όπως είπαμε, γίνεται μεγάλο, αν δεν το αντιμετωπίσεις σωστά. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Υπάρχουν πληροφορίες ότι ακριβώς επειδή αυτά που είπε ο Ακάρ, ότι για να γίνεται μια ιχνηλάτηση, μια απόπειρα ιχνηλάτησης των προθέσεων της Ελλάδας και της Τουρκίας και βάζουν ορισμένους ακαδημαϊκούς, μου είπαν μερικά ονόματα, κάποιους τους βλέπετε στην τηλεόραση να τα λένε και έτσι και αλλιώς και στρογγυλεμένα και δεν καταλαβαίνει ο κόσμος τι λένε βασικά, και Τούρκοι και Έλληνες ακαδημαϊκοί και άνθρωποι των μέσων μαζικής ενημέρωσης συναντώνται και συζητούν. Τι συζητούν? Ποιο είναι το πρόβλημα, ακούστε. Δεν ξέρω ποιος το διοργανώνει αυτό. Εντάξει, τώρα δεν θέλω και να ψάχνω, δεν θέλω και να χώνομαι στα πόδια τους, διότι με κοιτάνε και περίεργα. Γιατί ρωτάει αυτός, εξ ονόματος τίνος ρωτά. Εμείς δεν έχουμε τίποτα πίσω μας, ούτε κόμματα, ούτε ομάδες, ούτε... εντάξει. Λοιπόν, εδώ λοιπόν ποιο είναι το πρόβλημα. Έστω ότι υπάρχει μια ομάδα ακαδημαϊκών και ανθρώπων που σχολιάζουν στα ΜΜΕ και επηρεάζουν την κοινή γνώμη και έχουν σχέση και με την κυβέρνηση, από τη μια πλευρά, και από την άλλη πλευρά κάτι το ίδιο από την Τουρκία. Και συναντώνται και συζητούν. Προσπαθείς να δεις ποιο είναι το κλίμα της άλλης πλευράς, η κάθε πλευρά, και πώς μπορούμε να συνεννοηθούμε εκεί, να βρεθεί κάτι τέλος πάντων, για να μην προκαλούμε και ένταση στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Μην κατηγορούμε την Τουρκία τόσο πολύ, για παράδειγμα. Έτσι. Ποιο είναι το ζήτημα? Το ζήτημα είναι ότι είναι αυτοί που συμμετέχουν, αυτοί παίζουν ρόλο στη διαμόρφωση της πολιτικής της Ελλάδας.
Και ξέρετε ποια ιδρύματα εννοώ. Τώρα δεν μου αρέσει ούτε να δαιμονοποιώ ούτε να στοχοποιώ, αλλά ξέρετε ποια ιδρύματα εννοώ. Καταρχάς, ένας Έλληνας, δεν θέλω να λέω πραγματικά μεγάλα λόγια, αλλά ένας Έλληνας που σέβεται τον εαυτό του και βλέπει ότι είναι σε ένα φορέα που χρηματοδοτείται από τον Σόρος. Αυτός ο άνθρωπος, αν έχει αξιοπρέπεια, κάθεται σε αυτό το ίδρυμα. Ποιος είναι ο Σόρος, τι είναι, τι διαφορά έχει από το ΑΚΑΡ που χρηματοδότησε την Γκαηλή? Χειρότερος είναι. Είναι ένας άνθρωπος, ένας σπεκουλαδόρος που κερδίζει τα λεφτά του εις βάρος διαφόρων οικονομιών, εκμεταλλεύεται ή δημιουργεί προβλήματα για να κερδίσει και χαλάει τα λεφτά του για να πετύχει στόχους δικούς του. Από πού και ας πού εσύ δέχεις τα λεφτά του? Εν πάση περιπτώσει, αυτοί λοιπόν που χωρίς ντροπή συνεχίζουν να είναι, αυτοί παρέσαιναν την Ελλάδα και μείναμε ουραγοί, ενώ η Τουρκία έκανε αμυντική βιομηχανία και πήρε και θα έπαιρνε και 105 F-35 και αποκοίμησαν την Ελλάδα, διότι δεν ξέρω γιατί το έκανα, αλλά πρακτικά θα γινόμασταν βιλαέτοι αν ο Ερντογάν δεν έκανε την ανοησία να πάρει τους S-400 και μετά εμείς να ξυπνήσουμε. Ποιο είναι το πρόβλημα? Ότι ενώ από την ελληνική πλευρά αυτοί που παίρνουν τα μηνύματα επηρεάζουν την πολιτική θέση της ελληνικής κυβέρνησης, από την άλλη πλευρά αυτοί που είναι δεν παίζουν κανέναν απολύτως ρόλο στο σχεδιασμό και στην άσκηση της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής απέναντι στην Ελλάδα. Κανέναν απολύτως ρόλο. Αλλού παίζεται το παιχνίδι. Άρα προς τι το κάνετε αυτό? Γιατί το κάνετε? Νομίζετε ότι κάνετε κάτι? Μια τρύπα στο νερό ή μάλλον όχι. Δίνετε στοιχεία στην απέναντι πλευρά, βλέπουν οι άλλοι που είμαστε εμείς ευεπίφοροι να υποχωρήσουμε και σε πιέζουν εκεί μετά. Αυτό κάνουμε. Λοιπόν, δεν ξέρω τώρα ποιος θα παίρνει αυτά τα μηνύματα, αλλά δυστυχώς η κατάσταση σε ορισμένες περιπτώσεις είναι ανίατη. Ανίατη. Μακάρι να υπήρχε λύση, αλλά δεν. Λοιπόν, πάμε να βρούμε τώρα το επόμενο ζήτημα. Το πρώτο-τελευταίο ζήτημα είναι ένα άρθρο του Θανάση Μαυρίδη. Για να δω, είμαστε ok, ναι. Ο Θανάσης Μαυρίδης είναι ο εκδότης, είχε βγει μια εφημερίδα, ο Φιλελεύθερος, η οποία αυτή η εφημερίδα είναι αυτό που έλεγε, δηλαδή εκφράζει την τάση των φιλελεύθερων που βρίσκονται στη Νέα Δημοκρατία. Είναι γνωστή η εγκύτητά του με τη Νέα Δημοκρατία του. Έβγαλε την εφημερίδα, δεν πουλούσε η εφημερίδα. Λένε ότι μπήκε μέσα μερικά εκατομμύρια, δεν ξέρω που τα βρήκαν, έτσι. Θα είναι άλλο θέμα. Όμως κρατάει ο κύριος Μαυρίδης το liberal, ένα που σημαίνει φιλελεύθερος, έτσι. Μία ιστοσελίδα που είναι αξιόλογη. Και υπάρχουν και αξιόλογοι αρθογράφοι εκεί, μεταξύ των οποίων κορυφαίος κατά την άποψή μου είναι ο Νίκος Μελέτης, για τον οποίο δεν έχω να πω απολύτως τίποτα. Είναι άψογος ως δημοσιογράφος και ως αρθογράφος και δεν έχω κανένα λόγο τώρα να επενώ ή να κατηγορώ κανέναν. Πραγματικά δεν θέλω να εκλειφθεί κάπως έτσι αυτό, έτσι όπως τα λέω είναι. Έγραψε ένα άρθρο λοιπόν στις 4 του μηνός, προχθές. Θα διαβάσω μερικά στοιχεία και θα κάνουμε ένα σχολιασμό πάνω σε αυτό, γιατί ο άνθρωπος αυτός μιλάει με το Μητσοτάκη από όσο ξέρω και επηρεάζεται και τον επηρεάζει. Δεν είμαστε σίγουροι αν είναι καλό για τα ελληνικά συμφέροντα να επανεκλεγεί στην Τουρκία ο Ερντογάν ή όχι. Είναι ένα δίλημμα που κυκλοφορεί εδώ, έχουμε πει κάποια πράγματα. Για την ακρίβεια, δεν είμαστε σίγουροι αν ο διάδοχος του Ερντογάν θα είναι περισσότερο φιλικός με την Αθήνα. Μάλλον υποψιαζόμαστε το αντίθετο. Τώρα από αυτό να καταλάβετε. Δεν ενδιαφερόμαστε πάντως για το ποιος θα πετάει πέτρες από την απέναντι πλευρά του ποταμού. Μας ενδιαφέρουν οι συνθήκες κάτω από τις οποίες θα επιστρέψει η Τουρκία στον κόσμο της λογικής. Περιμένουν από την Τουρκία να επιστρέψει στον κόσμο της λογικής. Γιατί να επιστρέψει? Αυτές οι αποφάσεις που πήρε το τουρκικό κράτος είναι συνέχεια πολιτικής που ξεκίνησε τουλάχιστον από το 1973, όταν άρχισαν οι διαδικασίες στον Πρίνο. Ποιο κόσμο λογικής να επιστρέψει? Αυτό που ξεκίνησε από το 1973 θα δείτε στο βιβλίο του Σταύρου, βγαίνει από εβδομάδα. Το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο. Με ντοκουμέντα και αποδείξεις από την τουρκική πλευρά είναι το αποτέλεσμα της διδακτορικής του διατριβής. Από την τουρκική πλευρά, από το αμερικάνικο υπέξ, από εδώ, θα δείτε πώς. Ποιο κόσμο λογικής λοιπόν?
Και ποια λογική, τη δικιά σου ή τη δικιά τους? Είναι η πρώτη φορά που οι εξελίξεις στα ελληνοτουρκικά προκαλούν πραγματική ανησυχία σε ανθρώπους που δεν μας έχουν συνηθίσει σε εκδήλωση ανάλογων συναισθημάτων στο παρελθόν, όπως η Ντόρα Μπακογιάννη. Ναι, δηλαδή αυτοί οι οποίοι μας αποκοίμιζαν τόσα χρόνια τώρα ξύπνησαν. Δεν λέμε τίποτα γι' αυτό. Εκείνο που προκαλεί εύλογα ερωτήματα είναι η καθημερινή προετοιμασία του τουρκικού λαού από τα ΜΜΕ για πόλεμο με την Ελλάδα. Μοιάζει πλέον με αυτοεκπληρούμενη προφητεία. Και το προβληματικό πλέον είναι ότι αν αυτό δεν συμβεί και αν η Τουρκία δεν καταλάβει το μισό Αιγαίο, μπορεί να ερμηνευτεί και ως ήττα στις επικείμενες τουρκικές εκλογές. Εντάξει, είναι λάθος ο σχολιασμός αυτός τώρα. Δεν θα κατηγορήσει ο Τούρκος ότι τον Ερντογάν δεν κατάλαβε το μισό Αιγαίο. Η ελληνική κυβέρνηση έκανε τα τελευταία 3,5 χρόνια ό,τι περνούσε από το χέρι της για να αλλάξει τις ισορροπίες, οι οποίες στο μεταξύ είχαν μεταβληθεί σημαντικά σε βάρος της χώρας μας. Ποιος φταίει γι' αυτό? Μήπως φταίνε και οι φιλελεύθεροι? Γιατί δεν κάνετε αυτοκριτική? Εσείς δεν λέγατε, ρε παιδιά, τι όπλα, τι θέλετε, πόλεμο να κάνουμε? Ποιος φταίει γι' αυτό? Μήπως φταίει και η Ντόρα Μπακογιάννη? Μήπως φταίει και το Ίδρυμα? Γιατί δεν μιλάτε? Γιατί είχαν αλλάξει ισορροπίες σημαντικά σε βάρος της χώρας μας? Ποιος φταίει? Κανένας? Απέκρουσε την επίθεση στον Εύρο, θωράκισε αμυντικά τα νησιά, προχώρησε σε σημαντικές αγορές αμυντικού υλικού και έκαναν την Ελλάδα και πάλι κυρίαρχη στον αέρα και επένδυσε στην ανάπτυξη των σχέσεων με τη ΣΥΠΑ, τη Γαλλία, το Ισραήλ και την Αίγυπτο. Σωστό είναι αυτό. Η κυβέρνηση Μητσοτάκη προσπάθησε να δημιουργήσει ένα αποτρεπτικό πλαίσιο, έτσι ώστε να μην θεωρεί η Τουρκία ότι θα κάνει οτιδήποτε δίχως να έχει κόστος. Δίχως να κινδυνεύσει να χάσει περισσότερα από εκείνα που θα επιδιώξει να κερδίσει. Αυτό δεν το είδαμε ακόμα. Αυτό σε πολιτικό επίπεδο πρέπει να γίνει εμφανές. Όχι εμφανές, φανερό, πενταφάνερο, αν υπάρχει τέτοια λέξη που είναι και νεολογισμός. Πρέπει δηλαδή η Ελλάδα, η πολιτική της, να είναι ξεκάθαρη. Τα μέσα τα έχω. Έχω και την πολιτική βούληση να τα χρησιμοποιήσω όμως, που μέχρι τώρα δεν, έτσι. Παρ' όλα αυτά, θα εξακολουθήσουμε να λέμε ότι το συμφέρον της Ελλάδας δεν είναι ο πόλεμος ή ο εκμηδενισμός του αντιπάλου. Δεν ξεκινάμε εμείς για πόλεμο, ούτε για να μεταφέρουμε την πρωτεύουσα της χώρας στην Κωνσταντινούπολη. Αυτά είναι αστεία πράγματα. Η Ελλάδα είναι ήδη ένας πυλώνας σταθερότητας στην περιοχή και το ίδιο θα θέλαμε να συμβαίνει και με την Τουρκία. Εδώ τα βρήκε το Ισραήλ με τους Άραβες και δεν μπορούμε εμείς να τα βρούμε με τους Τούρκους. Το πρόβλημα όμως δεν είναι τι θέλουμε εμείς. Εμείς μπορεί να θέλουμε να κατέβουν οι άγγελοι στη γη και να φέρουν παγκόσμια ειρήνη. Το θέμα είναι τι πραγματικά θέλει η Τουρκία. Και εδώ αρχίζουν τα δύσκολα. Ο πόλεμος δεν είναι μια επιλογή του Ισλαμιστή Ερντογάν. Είναι μια στρατηγική επιλογή της Τουρκίας, ανεξάρτητα από το ποιος βρίσκεται στο τιμόνι της χώρας. Κατά συνέπεια, δεν μπορεί να μας απασχολεί ποιος θα είναι στο τιμόνι, αλλά το πώς θα πιστεί το πολιτικό, στρατιωτικό και οικονομικό κατεστημένο της Τουρκίας ότι αυτή η επιλογή θα είναι καταστροφική για τα συμφέροντά τους. Ένας τρόπος υπάρχει. Ένας. Πώς θα πιστεί? Θα κάνεις μια πολιτική που θα λες παραβίασες σε ένα μέτρο τα χωρικά μου ύδατα. Σε συλλαμβάνω και σε οδηγώ και αν δεν υπακούσεις σε βυθίζω. Παραβίασες τον αέριο χώρο. 1, 2, 3, μετά προειδοποιητικά πυρά και μετά σε καταρρίπτω. Ό,τι λέει η διεθνής πρακτική δηλαδή. Ό,τι ακολούθησε η Τουρκία με το ρωσικό. Το ίδιο. Αν λοιπόν πεις αυτά και την επόμενη φορά επιχειρήσει να τα παραβιάσει και του τη φέρει στο κεφάλι, τότε θα αρχίσει να ξύνεται, όπως βλέπετε κάτι βιντεάκια με το σκύλο και τη γάτα που φίλοι είναι. Πάει ένας σκυλάκος σε μια γάτα, μόλις η γάτα γυρίσει και τον βλέπει, αρχίζει και ξύνεται εκεί που δεν τον τρώει. Έτσι θα ξύνεται και η Τουρκία, άμα δει αντίδραση. Αν όμως τον αφήνεις κάθε μέρα, πώς θα το καταλάβει αυτό? Δηλαδή, τι να καταλάβει? Το αντίθετο καταλαβαίνει. Ότι παίρνεις όπλα, παίρνεις αεροπλάνα, παίρνεις φρεγάτες, τα οποία θα καταντήσουν πάλι σίδερα και η Τουρκία θα συνεχίζει, ενώ τα έχεις αυτά, να σε παραβιάζει, να κάνει υπερτήσεις και να προωθεί τους στόχους της. Δεν είναι έτσι η πολιτική. Δεν είναι πολιτική παίξε γέλασε. Λοιπόν, πώς θα αλλάξει με άλλα λόγια η στρατηγική επιλογή και θα μεταβληθεί σε κάτι άλλο? Πώς, τα είπαμε πώς. Συνέπεια, βάζεις το πλαίσιο και όταν το παραβιάσει, πληρώνει. Τι περιμένεις δηλαδή, να κάνεις συνολικό πόλεμο να το καταστρέψεις? Μα δεν θέλει συνολικό πόλεμο. Έτσι πόντο θέλει να κερδίσει, να είσαι πιο πίσω και μετά από 20 χρόνια δεν θα μπορείς να επεκτείνεις τα χωρικά σου ύδατα, επειδή σε πήγαινε πόντο πίσω, δεν θα μπορείς να αποκρούσεις το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας γιατί σε πήγαινε πόντο πίσω και εσύ θα έχεις να μείνει με τα ραφάλια και της μπελάρα στο χέρι. Θα τις κάνεις τι?
Αυτό που μπορούσε να κάνει η Ελλάδα το έκανε. Τα όρια της είναι αυτά. Ποια είναι τα όρια, δεν τα έχει καθορίσει. Να προετοιμαστεί με τον καλύτερο δυνατό τρόπο για να αμυνθεί αν η Τουρκία δοκιμάσει το αυτόν αδιανόητο. Μα δεν θα το δοκιμάσει. Σου το κάνει κάθε μέρα. Πώς θα το κάνουμε δηλαδή? Ο διεθνής παράγοντας είναι εκείνος που μπορεί να κάνει την υπόλοιπη δουλειά. Και εκεί πάλι κοιμόμαστε σε λάθος πλευρό. Αν και εφόσον φυσικά το επιθυμεί, μα δεν το επιθυμεί. Ποιος θα πάει να συγκρουστεί με την Τουρκία? Δεν συγκρούεσαι εσύ που σε παραβιάζει, να συγκρουστεί ο άλλος? Μόνο οι ΗΠΑ και η Ευρώπη μπορούν να σηκώσουν ένα τείχος απέναντι στην Τουρκία. Θα το κάνουν μόνο όταν απειλούν τα δικά του συμφέροντα, όχι τα δικά σου. Να τις κάνουν δηλαδή σαφές του τι θα χάσει. Δεν θα το κάνει ο ξένος. Εσύ θα το κάνεις. Δηλαδή, τι θα κάνει η Αμερική? Να πει μην παραβιάζει το φαρμακονήσι. Δηλαδή, το νοιάζει τον άλλο κάθεται στην Ουάσιγκτον, αν σου μπήκε στο φαρμακονήσι, όταν δεν σε νοιάζει εσένα. Πραγματικά έχω πει ότι η πολιτική είναι ψυχοθεραπεία. Και όταν δεν τηρούνται οι βασικές αρχές της πολιτικής, να διέπονται από λογική, ο κόσμος παθαίνει παραφροσύνη. Έτσι, να, παράδειγμα. Λοιπόν, μόνο οι ΗΠΑ μπορούν λοιπόν να σηκώσουν τείχος, να τις κάνουν δηλαδή σαφές το τι θα χάσει. Και δεν πιστεύουμε ότι η Τουρκία θα ιδρώσει με μία απειλή οικονομικών κυρώσεων. Εκείνο που πραγματικά θα την πονέσει είναι να διαπιστώσει ότι η Ελλάδα δεν θα είναι μόνη της σε αυτή την περιπέτεια. Η αλήθεια, όποιος περιμένει ότι νατοϊκή χώρα θα ρίξει σφαίρα και θα σκοτώσει Τούρκο στρατιώτη, να πάει να κοιταχτεί πραγματικά. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Η αλήθεια είναι ότι περιμένουμε περισσότερα από την Ευρώπη. Εκεί μπορούν να γίνουν πράγματα. Αλλά αποκοιμηθήκαμε. Ποιους θέλουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Σχοινάς, Καηλή και τα άλλα. Μην τα πω τώρα τα υπόλοιπα. Τι να σου κάνουν αυτοί εκεί? Παλέψα στην Ευρώπη, ναι, εκεί μπορεί να συνετιστεί η Τουρκία μέχρι ένα σημείο. Η Ευρώπη δηλαδή θα πρέπει να περιμένει περισσότερο από τον εαυτό της. Είναι τα σύνορα της Ελλάδας και δικά της σύνορα? Θα επηρεάσει τα δικά της συμφέροντα εκμετάλλευση των υδρογοναθράκων ή όχι? Εάν τα σύνορα της Ελλάδας είναι και δικά της σύνορα, θα έπρεπε ήδη να έχει καταστεί σαφές ότι μια επιθετική κίνηση της Τουρκίας σε βάρος της Ελλάδας θα ήταν στην πράξη μια επιθετική κίνηση εις βάρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και αυτό δεν έχει ακόμα καταστεί σαφές. Δυστυχώς η εμπειρία του περιβάλλοντος δεν μας κάνει αισιόδοξους. Εντάξει, εδώ τώρα εμείς λέγαμε μέχρι προχτές ότι δεν έχουμε κοιτάσματα. Ο Δένδιας είπε στον Bloomberg ότι εμείς δεν θα κάνουμε γεωτρήσεις. Άρα τι να έρθει να σου κάνει ο Ευρωπαίος? Τώρα που ξύπνησες, όποτε η Ελλάδα ξυπνάει, λέει, κάνουμε αυτά, θα τρέχουν από πίσω σου. Δεν περιμένουμε λοιπόν την Ευρώπη να έρθει να πολεμήσει για μας. Θα έπρεπε, αλλά δεν είναι αυτό που πραγματικά μας καίει. Αυτό που μας ενδιαφέρει και το οποίο θα έπρεπε να ενδιαφέρει και την Ευρώπη είναι το πώς θα προστατεύσουμε τα συμφέροντά μας στην περιοχή, δημιουργώντας συνθήκες ειρήνης για τις επόμενες δεκαετίες. Αυτό είναι το συμφέρον της Ευρώπης, αυτό είναι το συμφέρον των λαών της περιοχής. Πρακτικά αυτό σημαίνει δύο πράγματα. Από τη μία θα έπρεπε να υπάρχει η δήλωση της πλήρους συμπαράστασης στην Ελλάδα, που δεν υπάρχει, και από την άλλη η πρωτοβουλία για την επίλυση των διαφορών σε όλη την ανατολική λεκάνη της Μεσογείου και τη συνεκμετάλλευση των πόρων της. Συνεκμετάλλευση δεν μπορεί να υπάρξει χωρίς να έχουν ξεκαθαρίσει όλα τα θέματα με βάση το διεθνές δίκαιο. Ακούστε εδώ. Συνεκμετάλλευση δεν σημαίνει το 50-50 μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας. Δεν σημαίνει ότι θα είναι μια συμφωνία που θα αφορά μόνο την Ελλάδα και την Τουρκία και δεν σημαίνει ότι στη συζήτηση αυτή θα είμαστε οι πιο αδύναμοι και έχουμε και κάτι να χάσουμε. Ακούστε εδώ. Ακόμα και εδώ, κύριε Μαυρίδη, ξέρουμε τι σημαίνει συνεκμετάλλευση. Γράφουμε και είμαστε και εκδότες και στην συνεκμετάλλευση σημαίνει πρώτα οριοθετείς, όπως έγινε με το Λίβανο και το Ισραήλ, ό,τι βρίσκεται πάνω στην όριο γραμμή των δύο χωρών. Εκεί, αν υπάρχει ένα κοίτασμα, γίνεται πιστοποίηση πόσο της 100 είναι στη δικιά σου πλευρά, πόσο της 100 είναι στην άλλη πλευρά και εκεί γίνεται η συνεκμετάλλευση σε κοιτάσματα που βρίσκονται πάνω σε οριοθετημένες γραμμές ΑΟΣ και υφαλοκρηπίδας. Όταν δεν υπάρχει οριοθέτηση, αυτό δεν λέγεται συνεκμετάλλευση, λέγεται συνδιαχείριση και οδηγεί σε καταστροφή. Άρα, ρώτα κανέναν που ξέρει τι θα πει συνεκμετάλλευση και μετά να γράφουμε. Εδώ λοιπόν τι μας αφήνει να μας πει? Όχι, λέει θα γίνει μια πολυμερής, δηλαδή χωρίς να οριοθετήσουμε, χωρίς να ξέρουμε τι ανήκει σε ποιον, θα δώσουμε μερίδιο στην Τουρκία. Γιατί? Και σε ποιον άλλον? Γιατί? Οριοθέτηση λοιπόν, το σωστό. Οριοθέτηση, αν δεν δέχεται η Τουρκία τις απόψεις της Ελλάδας και της Κύπρου, στο δικαστήριο της Χάγης ή του Αμβούργου, δεν τα ξέρω αυτά καλά. Ας πάνε εκεί πέρα να πούνε αυτό είναι δικό σου, αυτό δικό μου. Ό,τι βρίσκεται πάνω στην όριο γραμμή, εκεί είναι εκμετάλλευση. Καλά. Λοιπόν,
αλλά δεν μπορούμε να πάρουμε εμείς την πρωτοβουλία. Όχι απέναντι σε αυτήν την Τουρκία που θεωρεί το διάλογο κάτι σαν σχέση του Αγά με το Χατζαϊβάτη στις ιστορίες του Καραγκιόζη. Δεν ζούμε στο πλαίσιο της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και ούτε πρόκειται. Είμαστε μέρος του δυτικού κόσμου και αν η Τουρκία θέλει λύση, θα πρέπει να συνομιλήσει με τη Δύση και να υιοθετήσει τους κανόνες της περί διαλόγου και διπλωματίας. Αρκεί φυσικά να υπάρχει βούληση γι' αυτό από τη Δύση. Να μην είναι απλά και μόνο μια δική μας αυταπάτη. Ακούστε εδώ. Όταν μας λέει ένας εκδότης που μιλάει με το Μητσοτάκη ότι περιμένει από τη Δύση να οριοθετήσει με την Τουρκία για να εκμεταλλευτούμε εμείς, καταλαβαίνετε που βρίσκεται. Κανείς δεν θα σου λύσει τα προβλήματά σου. Θα έρθουν οι άλλοι και θα βοηθήσουν όταν εσύ βάλεις τα στήθια σου μπροστά και δείξεις αποφασισμένος να υπερασπιστείς τα δικά σου συμφέροντα και τα συμφέροντα της Κύπρου. Όταν παρατάς την Κύπρο στις αιωρέξεις του Ερντογάν, θα έρθει άλλος να σου λύσει το πρόβλημα της Κύπρου. Όταν αφήνεις το Ρους Ρέι σε 93 μέρες να αλωνίζει τη δική σου ΑΟΣ, θα έρθει ο άλλος και θα πει: αλλά σου λύσω εγώ το πρόβλημα. Το λαός ξέρει τι λέει, από αυτό το πληρώ να κοιμάσαι. Μόνο που όταν ξυπνήσουμε θα είναι αργά. Λοιπόν, πάμε τώρα στο τελευταίο μας θέμα. Τι είπε ο Μητσοτάκης για τη Γάβδο. Τα έχουμε πει για τη Γάβδο. Στη Γάβδο έπρεπε να πάει την πρώτη μέρα που ανέλαβε ο Πρωθυπουργός. Καστελόριζο, Γάβδο, Διαπόντιες νήσι, Φλόρινα, Ορμένιο, Φαρμακονήσι, Καστελόριζο και μετά να έρθει στην Αθήνα. Και να πει: εγώ θα είμαι πρωθυπουργός αυτών των περιοχών, απλά θα ασκώ την πρωθυπουργία από την Αθήνα. Όχι πρωθυπουργός της Αθήνας. Και να ξυπνάμε όταν έρχεται το αυγό για να λέμε που θα γεννήσω τώρα να τρέχουμε στη Γάβδο, όταν μας έχουν λαιλατίσει και εκεί οι Τούρκοι. Λοιπόν, θα διαβάσω την ομιλία του Πρωθυπουργού που έκανε από τη Γάβδο. Έχει σημασία, είναι ο Έλληνας Πρωθυπουργός, είπε πράγματα. Κυρία Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι, με πολύ χαρά βρίσκομαι σήμερα αυτήν τη σπουδαία μέρα για την Ορθοδοξία εδώ μαζί σας στη Γάβδο, στο νοτιότερο σημείο όχι απλά της Ελλάδας αλλά και ολόκληρης της Υπήρους μας, της Ευρώπης. Βρίσκομαι εδώ σήμερα για να στείλω δύο μηνύματα. Το πρώτο μήνυμα αφορά την προσήλωση της κυβέρνησής μας στη στήριξη όλων των ακριτικών περιοχών της πατρίδας μας. Όταν λέμε στήριξη, κύριε Μητσοτάκη, τι εννοούμε? Πόσους κατοίκους είχε στο Καστελόριζο όταν ανέλαβε η κυβέρνησή σου και πόσους έχει σήμερα? Εάν είχε 300 και σήμερα έχει 600, θα έλεγες: κύριε, εδώ και οι αποδείξεις. Αν δεν έχεις τέτοιο πράγμα, άρα τι στήριξη? Πάλι δουλευόμαστε. Πάλι κουφιά λόγια. Λοιπόν, έχω πει πολλές φορές ότι για μας δεν υπάρχουν Έλληνες δύο ταχυτήτων και οι συμπολίτες μας, οι λίγοι που επιλέγουν να ζήσουν στα ακριτικά μέρη της πατρίδας μας, όπως εδώ στη Γάβδο, αξίζουν ξεχωριστής μέρημνας και ξεχωριστής φροντίδας και προστασίας. Μα δεν μπορούσε να λειτουργήσει το σχολείο εκεί πέρα. Δουλευόμαστε τώρα. Ξέρω, κυρία Δήμαρχε, ότι δεν είναι εύκολη η ζωή εδώ στη Γάβδο. Και οι γαβιώτισσες και οι γαβιώτες που επιλέγουν να παραμείνουν εδώ έχουν να αντιμετωπίσουν μεγάλες δυσκολίες. Και έχουμε μία υποχρέωση και εμείς να στηρίξουμε το Δήμο σας και μέσα από την περιφέρεια αλλά και μέσα από την κεντρική κυβέρνηση, έτσι ώστε τα λίγα μικρά για εμάς αλλά μεγάλα για εσάς να μπορούν να γίνουν πράξη και να βελτιώσουν την ποιότητα ζωής σε αυτόν τον σπάνιας ομορφιάς τόπο. Αναφερθήκατε και σωστά στην ανάγκη διαφύλαξης της φυσικής και περιβαλλοντικής ομορφιάς του νησιού και έχετε απολύτως δίκιο. Η Γάβδος είναι ένα ξεχωριστό οικοσύστημα, προστατευμένη περιοχή και έτσι πρέπει να παραμείνει. Και χρέος μας είναι να χαράξουμε ένα δρόμο αρμονικής ήπιας ανάπτυξης σε συνδυασμό με την προστασία του περιβάλλοντος. Αυτός θα είναι ο λόγος για τον οποίο θα έρχονται περισσότεροι επισκέπτες στο νησί σας και οι όποιες οικονομικές δραστηριότητες όπως η κτηνοτροφία, η οποία εδώ είναι παρούσα εδώ και χιλιάδες χρόνια στο νησί, πρέπει και αυτή να γίνεται με έναν τέτοιο τρόπο ώστε να σέβεται το περιβάλλον αλλά ταυτόχρονα να διαφυλάσσει και τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του τόπου. Θέλω να γνωρίζετε ότι σε αυτή την προσπάθειά σας θα είμαστε αρρωγοί και μέσω της κεντρικής κυβέρνησης και μέσα από χρηματοδοτικά εργαλεία που έχουν στη διάθεσή μας, αλλά και μέσα από το δικό μου προσωπικό ενδιαφέρον. Διότι ως Πρωθυπουργός αλλά και ως Χανιώτης θεωρώ ότι έχω μια ιδιαίτερη υποχρέωση απέναντι στη Γάβδο να σκύψω πάνω στα προβλήματά σας και να σας βοηθήσω με όποιον τρόπο μπορώ να κάνω τη ζωή σας πιο εύκολη εδώ στο νησί σας. Το δεύτερο μήνυμα στο οποίο θέλω να στείλω εδώ από τη Γάβδο είναι ευρύτερο. Βρισκόμαστε, όπως είπα, στο νοτιότερο σημείο της Ευρώπης, στο Λιβικό Πέλαγος. Εδώ η ελληνική σημαία κυματίζει στη Μεσόγειο, έναν τόπο ο οποίος πρέπει να είναι ο τόπος ειρηνικής συνύπαρξης για όλες τις χώρες της Μεσογείου. Θέλω να επαναλάβω εδώ από τη Γάβδο ότι η Ελλάδα δεν δέχεται υποδείξεις για το πώς θα ασκήσει την κυριαρχία της και τα κυριαρχικά της δικαιώματα. Πώς δεν δέχεται υποδείξεις?
ο κύριος Κοτζιάς, ο ίδιος είπε ότι είχα ενημερώσει τους Τούρκους ότι θα κάνει επέκταση στο Ιόνιο. Και οι Τούρκοι του είπαν, βγάλε από το χάρτη της επέκτασης τα κύθρα και τα αντικύθρα, και τα έβγαλε. Και δεν τα έβαλε ο κύριος Δένδιας μετά, γιατί το ζήτησαν οι Τούρκοι. Άρα τι λέμε εδώ, ποιον κοροϊδεύουμε τώρα? Δεν δέχεται υποδείξεις? Τότε γιατί δεν επεκτείνουμε σε όλο το Αιγαίο, αν δεν δέχεται υποδείξεις? Πάλι κοροϊδεύουμε τον κόσμο. Έχουμε αποδείξει ότι είμαστε δύναμη ειρήνης, αλλά ταυτόχρονα είμαστε και μια δύναμη αυτοπεποίθησης. Γνωρίζουμε ότι με γνώμονα το διεθνές δίκαιο μπορούμε να λύνουμε τις όποιες διαφορές μας ειρηνικά. Για να είναι και οι πέτρες στην Τουρκία. Το έχουμε εξάλλου αποδείξει οριοθετώντας αποκλειστική οικονομική ζώνη με την Αίγυπτο και με την Ιταλία. Με την Αίγυπτο, κουτσί, δεν αναγνώρισε επίρρεια σε 2 νησάκια που βρίσκονται κάτω από τη Σιτία και μειωμένη στην Κρήτη και τη μισή Ρόδο, και αφήσαμε και την Κύπρο ακάλυπτη. Γνωρίζουμε επίσης ότι αυτός είναι ο δρόμος στον οποίο πρέπει να πορευτούμε προκειμένου να επιλύσουμε και τις όποιες άλλες διαφορές έχουμε με τους γείτονές μας. Εδώ, δυτικά από τη Γάβδο, έχουμε ξεκινήσει επί δικής μας διακυβέρνησης, μετά από πολλά χρόνια καθυστέρησης, για πρώτη φορά έρευνες για να διαπιστώσουμε αν υπάρχουν κοιτάσματα φυσικού αερίου τα οποία η ελληνική δημοκρατία μπορεί να αξιοποιήσει. Ορισμένοι λένε, γιατί δεν το κάνατε και ανατολικά? Εγώ μένω και στα δυτικά, μου αρκεί προς στιγμήν. Κάντε το εκεί και μετά βλέπουμε. Καλό και εδώ από τη Γάβδο όλα τα γειτονικά κράτη της Ελλάδας, και αναφέρομαι συγκεκριμένα στη Λιβύη. Είπαμε τι έκανε η Λιβύη, έτσι, στην Κωνσταντινούπολη. Εμείς απευθύνουμε στον αέρα να προσέλθουν σε μια γόνιμη και ουσιαστική διαπραγμάτευση με την πατρίδα μας, έτσι ώστε να μπορέσουμε να οριοθετήσουμε αποκλειστικές οικονομικές ζώνες με τους γεωγραφικούς μας γείτονες. Όπως το κάναμε με την Αίγυπτο, μπορούμε να το κάνουμε και με τη Λιβύη, από τη στιγμή που θα προκύψει στη γείτονα χώρα μια κυβέρνηση η οποία θα έχει την εξουσιοδότηση να συνάψει τέτοιες διεθνείς συμφωνίες. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν και σε αυτόν τον δρόμο θα κινηθούμε και θα πορευτούμε ως δύναμη ειρήνης αλλά και αυτοπεποίθησης, δύναμη σταθερότητας σε μια περιοχή όπως η Ανατολική Μεσόγειος, η οποία αποκτά ολοένα και μεγαλύτερη γεωπολιτική σημασία. Θέλω και πάλι, κυρία Δήμαρχε, να ευχηθώ σε όλους τους κατοίκους του νησιού, ειδικά στους μόνιμους κατοίκους, αυτούς που επιλέγουν να περάσουν εδώ, όχι μόνο το όμορφο καλοκαίρι, αλλά και το δύσκολο χειμώνα, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά επίσης σε όλες τις Ελληνίδες, σε όλους τους Έλληνες απανταχού γης, σε αυτήν τη σπουδαία μέρα της Ορθοδοξίας μας. Να είστε καλά και εύχομαι να μου δοθεί ευκαιρία και πάλι να σας επισκεφτώ σύντομα. Δεν θα πρέπει να μεσολαβούν 26 χρόνια προκειμένου να επισκέπτεται ένας πρωθυπουργός σε οποιαδήποτε περιοχή της πατρίδας μας. Να είστε καλά, χρόνια πολλά. Αυτό ήταν και μία αυτοκριτική τα 26 χρόνια. Εν πάση περιπτώσει, αυτή ήταν και η ομιλία του Πρωθυπουργού. Την κριτική μου την άσκησα όσο την συζητούσα. Ήθελα να πω κάτι και για τα 12 μίλια, την καταστροφική στρατηγική της Ελλάδας για τα 12 μίλια, στην αυριανή μας εκπομπή, στη μεθαυριανή μας, αν δεν κάνουμε αύριο. Μέχρι τότε να είστε όλες και όλοι καλά και πάλι χρόνια πολλά σε όσους γιορτάζουν σήμερα τα φώτα και αύριο του Αγίου Ιωάννη στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο. Καληνύχτα σας.